Ο Σάκο παίζει Doom. Γεράσιμο το έχεις. Τώρα ξέρεις τι, είναι το Ultimate πήγαινε ερχόμαστε μόνταζ. Τώρα... Και χαζί μου πας. Τώρα ξέρετε παιδιά, κάναμε το Ultimate πήγαινε ερχόμαστε μόνταζ. Τι είναι, ωραίο. Περιμένω να έρθει καλά. Το ξέρω. Έλα πείτε μου εντυπώσεις, Σάκο. Καλύτερα από πέρσι πιστεύω. Ναι. Αυτό ήταν πολύ ωραίο. Και το Doom είναι τέλειο. Σε μένα μου λες για Doom. Εγώ σας δίδαξα. Δεν έχω παίξει τίποτα. Πες μας εντυπώσεις. Άντεξες, ξέρεις τι. Δεν ξέρω, δεν μ' αφήνεις. Τον φώναζα να παίξεις. Επίσης, ξέρεις τι. Μου φαίνεται καλύτερο πέρσι, αλλά δεν μου φέρει κάτι. Δεν ξέρω, άμα μετά φέρνω περισσότερα πράγματα θα είναι καλύτερο. Αύριο θα μου φέρει περισσότερο. Εμένα μου φαίνεται καλύτερο από πέρυσι, παρόλο που πέρυσι δεν ήρθα. Και είναι σταματά τα παιχνίδια. Σάκο, ας πάμε ένα ματσάκι. Πάμε. Παιδί. Είσαι μέσα για όλα. Πάμε για ένα ματσάκι. Όχι να λίγο η κάμερά σου. Αν δεν είναι στο μεγάλο σου θα αρχίσει να δεις παραπάνω. Λοιπόν, όλο αυτό το δουλεύουμε 3 μήνες. Τις 3 σπιτάκι, παστιτσάκι. Νίκησα! Νίκησα τον Αντώνη. Αφού έχασες. Τι λέει? Είναι ψεύτης. Επειδή μπορεί να νικήσει λέει τώρα. Φτάνει, σίγουρα. Καθότι έχουν αυτό το βλέμμα. Πόση ώρα έχει περάσει? Πολύ. Κάμια ώρα. Που αφήσα από το Σάκο για το Γεράσιμο να περιμένουν. Δεν κάνεις άλλο. Για να δούμε. Είναι οι σούπερ λουμπάδες που δεν έχουν ξαναπαίξει. Έλεος μου φίλε. Δηλαδή όταν χρειάζεσαι να σου εξηγεί κάποιος πώς να παίξεις προ, είναι η σημασία της νοικοσύνης. Όχι, Άμα δεν ξέρεις
εξηγήσει πώς να παίζετε πρώτα. Λοιπόν, το αποτέλεσμα καθορίστηκε. Ο Γεράσιμος κέρδισε. Σάκο, ο Γεράσιμος κέρδισε, το αποτέλεσμα καθορίστηκε. Κώστα, οφείλω να ομολογήσω ότι είσαι προ στο Tetris. Πώς να το βάλω. Φτιάχνεις κάστρο Skyrim με Tetris εσύ. Κάνε φώτο μου. Είσαι ο δάσκαλος να σου μάθεις. Τώρα κάνω και λάκκο πως έρχονται τα γρήγορα φράγκα από το... Τι? Μισό. Ήταν κόσμος μου. Πήγαινε να πεις κι άλλο. Σάκο, Είναι χάλια. Σάκο, βλέπω το σβέρκο σου. Καλά έκανες. Μπορούν να πάνε, έχει καλή συγκοινωνία η πόλη. Δεν είναι Θεσσαλονίκη. Δεν έχει καρτολιστή. Ερώτηση έχεις τώρα, Σλάκη. Ποια είναι η μέση ταχύτητα ενός περιστεριού? Λέγεται. 1 χιλιόμετρα την ώρα. Είπε 30 χιλιόμετρα την ώρα. Δεν είναι σωστή. Η σωστή απάντηση, να την πούμε. Ξέρει κάτι η σωστή απάντηση. 23! Αυτή είναι η σωστή απάντηση. Η σωστή απάντηση είναι αφρικανικό ή ευρωπαϊκό. Η σωστή απάντηση είναι ερώτηση. Έλα. Κάτσε λίγο να δοκιμάσω κάτι. Συγγνώμη λίγο. 1, 2, εδώ είμαστε. Έλα, φτιάξτε και τα βόλια για μένα και τα Θόδωρα, έτοιμα. Επόμενη ερώτηση και τελευταία. Ξέρω ότι αισθάνεστε απίστευτα τυχεροί τώρα. Έχεις άλλη ερώτηση τώρα. Όχι, αλλά Έχεις αντίστοιχη περίμενε. ερώτηση. Καθυστερώ τώρα. Α, ωραία. Λοιπόν, Όπα! Κάτι επίκαιρο στο κανάλι σχετικά. Ποιο είναι το όνομα του πρωταγωνιστή στη σειρά παιχνιδιών Doom? αυτό εγώ το θυμάμαι. Ο Doom Guy το δεχόμαστε, ή ο Ανώνυμος, ή κάποιος φώναξε από πίσω. Συγχαρητήρια. Συγγνώμη. Πίσω να περάσει απίστευτα. Έχει και σκοποβολή από ό,τι θυμάμαι. Λοιπόν, Δεν θα θες να φύγεις από εκεί. άνθρωποι που είστε στον ήλιο, έχει από εδώ αρκετό κενό με σκιά. Οπότε, αν κάνετε όλοι από μισό λεπτό, Κάνουμε και live στην πλατφόρμα του Twitch. μερικοί δεν τα ξέρουν. Δεν ενημέρωσες όμως όλους εδώ πέρα που έρχονταν και δεν ήταν όλοι ενήμεροι. Άλλη φορά να μιλάς με όλους. Υπάρχει κάποιος ο οποίος δεν γνωρίζει τι κάνουμε? Νάτος. Βγάζουμε καθημερινά βίντεο στις 3 το μεσημέρι στο YouTube. Το απογευματάκι πάω, τρώω κάτι, βγαίνω λίγο τουαλέτα, κάνα μπανάκι, ξέρεις, τα γρήγορα και το απογευματάκι πάλι κάνα καφέ έξω, αυτά τα πράγματα απλά. Δεν είμαι και πολύ κοινωνικός άνθρωπος. Καταρχάς είσαι ψεύτης. Λοιπόν, βγάζουμε καθημερινό. Για χώρα τα μία. Ω, ναι. Πώς πάει? Μέσα σε ένα τέταρτο θα έχει χάσει. Ναι, και εγώ αυτό έχει πάρει. VR. Με... Ξέρεις πώς κάνει αυτό? Με 500 ευρώ τουλάχιστον παίρνει αυτό. Και πρέπει να έχεις ένα πολύ καλό πισινό. Fallout. Πάρ' τα όλα, πάρ' τα όλα. Θα σκοτώσουνε ρε. Θα χάσει. Τσέκαρε. Τι εκτυπωτή. Δεν έξω να δω. Τέτοια. Φέρε το. Κάτσε.
Δεν έχω ιδέα. Για νομίζω ότι τύχει από εκεί περίπου. Τσέκαρε. Τσέκαρε. Ρε είναι πόρωση. Δεν γίνεται, είναι πόρωση. Και αν τίποτα από εδώ πέρα κολλάει. Κολλάει τίποτα από εδώ πέρα, μπα. Δεν είναι αφήσει, ρε. Δεν είναι τάξη. Τσέκαρε πόρωση. Ρε είναι πόρωση. Δεν έχω τίποτα μπροστά. Πώς θα πας? Καλά είναι, ρε. Θα χάσεις. Πάω στοίχημα, θα χάσεις τώρα. Θα σε σκοτώσουνε. Έχασε. Τι είναι αυτό το παιχνίδι που είχα κάνει αυτό. Τι είναι αυτό? Όχι αυτό, το Xbox. Έχασες. Αντώνη, νομίζω αυτό το αναγνωρίζεις. Το λέμε το Zelda. Ναι. Εντυπώσεις, πες μου. Πολύ καλός. Όλα πολύ ωραία. Σχετικά με πέρυσι, επειδή θυμάμαι που πήγα πέρυσι, γάμαγε. Δεν πήγες πέρσι. Δεν ήρθες πέρυσι. Δεν πειράζει. Αλλά φέτος ήταν καλύτερο από πέρυσι, από ό,τι θυμάμαι. Φέτος ήρθαν οι Gamers. Ήρθαν οι Gamers, έβγαλα φωτογραφία. Μια χαρά. Και ήταν πιο ωραία. Περιμένουμε το λεωφορείο. Τέλεια. Ναι, 700 ώρες. Άιντε, μια σφίγας. Έρχεται ο σοφέρ μας. Θα μας πάρει γιατί χάσαμε το λεωφορείο.